γυναίκα μου σαν κούκλα με το νέο της φουστάνι, στον περίπατο σαν πάμε ωρεάζει που το κάνει. Προσκυνώ της λέει ο ένας, δούλος σας της λέει ο άλλος, παίρνω και το διπλωμά της όταν περπατώ κοντά της. Γυναικούλα μου ποιος είναι ο Ξαθός με τα μουστάκια, παίζαμε μαζί καλέ μου όταν ήμασταν παιδάκια. Και ποιος είναι αυτός εκεί πέρα, να αυτός ο μαυρογένης, Μα αυτός είναι ο κουμπάρος της κουμπάρας της Ελένης. και αυτός που περπατάει και κοιτάζει πονηρά, Μου τον είχανε συστήσει σε ένα γάμο μια φορά. και αυτός με τα βαμμένα, τα μουστάκια και τα γένια, Ουφ, λογαριασμούς γυρεύεις, δεν είναι δικιά σου έννοια. βγάζω σε όλους το καπέλο και τι είναι και τι θέλουν. Να μη με ρωτάς δεν θέλω, είναι φίλοι που με ξέρουν. Πόρε κόσμο που γνωρίζει η γυναίκα μου αυτή, πως δεν μπήκε στην ιδέα να με κάνει βουλευτή. Εσένα έπρεπε να έχουμε βουλευτή ρε Θόδωρε και υπουργό. Γιατί καλέ δεν έκανα για βουλευτής. Αλλοτινές μου εποχές, αλλοτινοί μου χρόνοι, ερωτικές μου συντροφιές, ερωτική μου πόνη. Αχ, και να αρχώσα στε ξανά. Αφεντικό, έλα μέτρο, τι θες? Αφεντικό, μήπως πας αύριο κατά Καστοριά τίποτα? Μπορεί να πάω μέτρο μου, τι θες? Αφεντικό, φέρε με λίγο σκόνη. Τι σκόνη άρα μέτρο? Λίγο σκόνη αφεντικό που βάζεις στον πότσο και φουσκώνει. Αχ ρε κέρατα, αχ ρε άτιμη κέρατου. Άρα άτιμη πονηρέ άνθρωπε ρε. Αγάμα σε τσακώσου ρε. Με ρωτάς αν χαθείς τι θα κάνω, θα πεθάνω, θα πεθάνω. Με ρωτάς αν χαθείς τι θα κάνω, θα πεθάνω, θα πεθάνω. Ρε παιδιά, κι αυτή είναι η Νέα Δημοκρατία ρε παιδί μου, τώρα πολύ μας πέρδιψε ρε. Έβαλε όλο καλούς αρχηγούς ρε παιδιά, όλο καλούς αρχηγούς. Δεν ξέρω ρε παιδιά ποιον να ψηφίσω, τόσο καλή που είναι, δεν ξέρω ποιον να ψηφίσω. Αλλά εγώ θα τους πρότεινα κιόλας. Ας έκαναν και μια μεταγραφή ρε παιδιά μου, τον Παπανδρέο να πούμε. Μια μεταγραφή τώρα θα ήταν μια χαρά να πούμε. Ο Παπανδρέου ελεύθερος είναι ρε παιδιά.